3. Πόσοι στο πέλαγος, πόσοι πνιγμένοι, κι όσοι γυρίζοντας θα ναυαγίσουν, όλοι περίμεναν να σ' αντικρίσουν, μονάχα ο θάνατος δεν περιμένει. Στις αμμουδιές θυμήσου οι πεθαμένοι, καθώς περνάς γυρεύουν να μιλήσουν, κείνα που χτίσαμε θα μας γκρεμίσουν, μοιάζει να νίκησαν οι νικημένοι. Τούτη την άνοιξη κανείς δεν ξέρει, ο ποταμός μου γέμιζε το στόμα και ο ήλιος με κρατούσε από το χέρι. Τ' άλογα γύρισαν χωρίς το σώμα, όταν ξανάρθαμε το καλοκαίρι, Θεέ μου, πώς άλλαζαν οι πύργοι χρώμα.